5,8 στο 100 μέτρο. Η επιστημονική μου δραστηριότητα σε ορισμένες περιοχές που έχει σχέση με την αξιοποίηση των υποθαλάσσιων γλυκών νερών μου επέτρεπε να είμαι κοντά σε μικρά ναυπηγεία και εκεί μπόρεσα και εντόπισα καταρχήν ένα παλιό παραδοσιακό σκάφος. Και εκεί ένας άνθρωπος πολύ ικανός αποφάσισε να πάρει πάνω του το βάρος της μετατροπής αυτού του πλοίου και να το κάνει αξιόπλο, να το κάνει ικανό, ούτως ώστε αυτό το σκάφος να μπορεί να πάρει πάνω του 25 ανθρώπους και να τους ταξιδέψει. Είναι τα ιδανικά που έχεις για τη ζωή, για τους ανθρώπους, για την Παλαιστίνη, για τη Γάζα, για τους ανθρώπους που υποφέρονται. Ρώτησα ένα ψαρά στην Κοιλάδα. Του είπα, δεν μου λες τι λέω εσύ, άμα σου λέγανε καπετάνιο μου εσένα ότι δεν μπορείς να βγεις έξω να ψαρέψεις και σε απειλούσανε με τα όπλα, τι θα έκανες? Ή εγώ ή αυτός, μου λέει. Γι' αυτό και είπα αμέσως όταν μου είπανε ναι, θα το φτιάξω. Είπα θα το φτιάξω και το φτιάξα. Κοίταξε, η αλυσίδα αυτή, με συγχωρείς, η αλυσίδα είναι 600 κιλά. Το ξέρεις? 600 κιλά. Well, it's not exactly the Queen Mary, but with a little paint and a little fixing up, there's no telling. Μέτρα ασφαλείας, αφού δεν ήξερε κανένας γιατί είναι. Δεν ήξερε κανένας γιατί είναι. Δεν έμαθε κανείς. Τίποτα. Κανένας, μόνο εγώ και η γυναίκα μου. Κανένας άλλος δεν ήξερε γιατί πάει. Όλοι ξέρανε ότι πάει για νερά, να κοιτάξει, να ψάξει. Και μια μέρα, όπως είμαστε ταραχμένοι εκεί, είχε φύγει το μεγάλο το επιβατικό και ήρθε ένα κότερο με Ισραηλίτικη σημαία, με Ισραηλίτες μέσα και έπεσε δίπλα μας. Ήταν και κάτι φάτσες περίεργες, ας πούμε, αλλά πιστεύω ότι ήταν τελείως συμπτωματικό, ας πούμε. Εγώ δεν ανησύχησα, ούτε τόσο δεν ανησύχησα. Δεν ήξερε κανένας τίποτα. Μετά από λίγο καιρό σκεφτήκαμε ότι ίσως ένα σκάφος δεν μας εξυπηρετεί και ότι επιχειρησιακά, έτσι όπως έπρεπε να διεξαχθεί, έτσι όπως θα αναπτυσσόταν το σχέδιο, μας χρειαζόταν και ένα δεύτερο σκάφος. Μόλις πάρθηκε η απόφαση, το σκάφος αυτό βγήκε και μπήκε στο ναυπηγείο του Μαστροφθοδωρή στην Ερέτρια. Δεν είχαμε τίποτα υποψιαστεί. Εμείς είχαμε μείνει, θα πάτε διακοπές τον Αύγουστο. Δουλεύαμε και νύχτα με τα φώτα για να προλάβετε να πάτε διακοπές τον Αύγουστο, να μην χάσετε τις διακοπές. Αυτή ήταν η συμφωνία μας. Τον Αύγουστο να πάτε διακοπές. Εκείνη την περίοδο αντιλαμβάνομαι ότι είναι ώρα να ζητήσω τη βοήθεια και άλλων ανθρώπων εδώ στην Ελλάδα και να συγκροτηθεί ένας καλός, ένας ισχυρός πυρήνας, μια ισχυρή ομάδα ανθρώπων. Απευθύνομαι σε ανθρώπους που τους είχα εμπιστοσύνη, όμως παρά την μεγάλη εμπιστοσύνη που τους είχα, δεν τους λέω όλες τις λεπτομέρειες. Από τη στιγμή που θεωρώ τον εαυτό μου κομμουνιστή, επαναστάτη, το Παλαιστινιακό υποχρεωτικά είναι ένα κομμάτι αυτής μου της ιδιότητας. Γιατί έχουμε ένα μοναδικό φαινόμενο στα παγκόσμια χρονικά. Έχουμε ένα λαό 60 χρόνια να ματώνει και 60 χρόνια να κρατάει ψηλά τη σημαία της αντίστασης και της ελευθεριάς, που είναι αυτό που θέλουμε όλοι. Δηλαδή μιλάμε ανοιχτά, του λέω μόνος, δηλαδή δεν του λέω κρυφά, μιλάμε τώρα που πάμε εκεί. Δεν έχω δικαίωμα επομένως να βγάλω το Παλαιστινιακό από τα ζητήματα με τα οποία ασχολούμαι. Δεν το επιτρέπω στον εαυτό μου. Κάθε φορά που πηγαίνω να ξυριστώ στον καθρέφτη, κοιτάω τη φάτσα μου και λέω ότι έκανα λίγα.
ότι έκανα λίγα, δεν έχω κάνει τίποτα. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Και τελικά όλοι πρέπει να κάνουμε κάτι παραπάνω. Κατέβηκα στην Αθήνα χωρίς να ξέρω τι με ήθελε ο Βαγγέλης και συζητήσαμε για αυτό το θέμα. Και αφού αυτό το σχέδιο μπήκε μπροστά και μου ζητήθηκε η συμβολή μου, δεν υπήρχε καμία περίπτωση να την αρνηθώ. Τη λέξη Παλαιστίνη την άκουσα για πρώτη φορά στα 10 μου χρόνια, όταν γινόταν ο πόλεμος του 67. Στη συνέχεια, στα πανεπιστημιακά χρόνια, στις αρχές της δεκαετίας του 70, είχα αρκετούς φίλους και συντρόφους Παλαιστίνιους. Δεν είχα άλλο δρόμο. Έπρεπε να πάω. Με τους Άραβες είμαστε γείτονες, είμαστε αδελφικοί λαοί. Οπότε, με το που μου δόθηκε ευκαιρία να βοηθήσω, δεν το σκέφτηκα δεύτερη φορά. Ναι. Εκεί που άγγιξε τα όρια σχεδόν της ευτυχίας είναι όταν ο Βαγγέλης μου αποκάλυψε ότι οι άνθρωποι με τους οποίους είχε στήσει το όλο project ήταν άνθρωποι με τους οποίους δούλευε στην παρανομία από τον καιρό της αντίστασης στη Χούντα. Ήταν μια καλή συνάντηση γενναιόδη. Δεν αφήνουμε για να το σύρμα ένα τα λασκάρι μου πίσω. Το σύρμα, στέκει. Λάσκα, σύρμα πάνε μέσα, λάσκα. Λάσκα. Τίποτα, Ανδρέα, δεν έκανες. Είπες τα το έκανες. Στηθήκανε στο κάμπινγκ γύρω παρατηρητήρια τα οποία παρακολουθούσαν το Καρνάκιο συγκεκριμένα, μην τυχόν προκύψει δουλειοφορά. Γινότανε μεταφορές δεξιά και αριστερά. Αυτοκίνητα πήγαινε ερχότανε. Δηλαδή μια σειρά πράγματα τα οποία τελικά δεν φαίνονται, τα οποία συνέβαλαν, θεωρώ, σημαντικά, ας πούμε, στο να πετύχει αυτή εδώ πέρα η αποστολή. Ο Κένο Κιφ, ο πρώην πεζοναύτης που αρνήθηκε την αμερικάνικη υπηκότητα, συμμετείχε, τα χέρια του πιάνανε, ξέρει από σκάφη, βοήθησε πάρα πολύ. Η Νταρλίν βοήθησε στα ηλεκτρονικά. Οι υπόλοιποι κάνανε αγκαρίες. Γιατί είχε και αγκαρίες. Είχε κουβάλιμα. Αυτή 50 κιλά δεν ήταν η Οτζέι η Εγγλέζα. Κουβάλισε 3,5 τόνους μεταλλικά σφαιρίδια μόνη της. Που χρειαζόταν για έρμα στο καΐκι. Το βασικότερο πράγμα που έπρεπε να κάνουμε ήταν αυτά τα καΐκια να μην τα πάρουν χαμπάρι ούτε ελληνικές υπηρεσίες ούτε ισραηλινές υπηρεσίες. Αυτό το πετύχαμε. Χαμπάρι δεν το πήραν. Γιατί εφαρμόσαμε παλιές, απλές, δοκιμασμένες μεθόδους συνωμοτικότητας. Κάναμε μια νόμιμη δουλειά και ήμασταν αναγκασμένοι να την κάνουμε με μεθόδους συνωμοτικότητας και παρανομίας. Σε αυτό πετύχαμε. Στα πλαίσια της συνωμοτικότητας την οποία έπρεπε να κρατήσουμε προκειμένου να μην προδοθούν οι θέσεις στις οποίες βρισκόταν τα καράβια, είχαν προμηθευτεί όλοι τηλέφωνα χαρτοκινητά. Δεν μιλούσαμε ποτέ από τηλέφωνα, ας πούμε, δικά μας. Συνέχεια είχαμε εμπόδια, αλλά όλοι είμαστε μέσα στο μυαλό μας προγραμματισμένοι ότι θα φτάσουμε Γάζα πάση θυσία. Το ρολόγιο κρατάμε. Θα αρχίσω να το κρατάω. Το ρολόγιο γέφυρας. Ξεκινώ λοιπόν. Παρασκευή 8 Αυγούστου, 8 ακριβώς το βράδυ. Ο Άι Νικόλας, το ένα από τα δυο μετασκευασμένα ελληνικά ψαροκάικα, ξεκινά το ταξίδι του προς τη Γάζα. Συγκυρία, σημαδιακή ίσως, οι τελευταίοι που μας αποχαιρετούν στον τόκο είναι μερικοί Άραβες αλλιεργάτες ελληνικών ψαροκάικων. Τι κρίμα που λόγοι συνωμοτικότητας δεν μας επέτρεψαν να τους αποκαλύψουμε το σκοπό του ταξιδιού μας.
Καλή διάθεση υπάρχει, αλλά η απειρία είναι φανερή. Πού θα πάει όμως, θα μάθουμε. Εκείνο που πρέπει να σημειωθεί είναι το κλίμα που υπάρχει στο κατάστρωμα. Ένα κλίμα αλληλεγγύης και συντροφικότητας που ξεπερνά διαφορετικούς χαρακτήρες και διαφορετικές κουλτούρες.